команди. Це для мене перший досвід виступати в футболці іноземної команди. Я сподіваюся, я цій команді поможу як зможу. Είναι πολύ χαρούμενος που βρίσκεται στην Αλεξανδρούπολη και στην ομάδα των Newells, έστω και ως δανεικός. Για πρώτη φορά δίνεται η ευκαιρία να αγωνιστεί σε ομάδα άλλης χώρας και μπορεί να πει πως είναι μια μοναδική εμπειρία για τον ίδιο. Όταν του έγινε η πρόταση να έρθει εδώ και να αγωνιστεί στους Ροζ, δεν σκέφτηκε στιγμή να αρνηθεί μια τόσο ξεχωριστή πρόταση. Повідомив про те, як робити клуб. Дивно, що є такі групи в світі, коли я не думав про те, що буде така група з такою спеціальним режимом. Έχει ενημερωθεί για τον τρόπο λειτουργίας του συλλόγου. Εκπλήσεται που υπάρχει τέτοιες ομάδες. Ποτέ δεν έχει σκεφτεί στο παρελθόν πως θα υπήρχε μια τέτοια ομάδα τόσο ξεχωριστή στον τρόπο λειτουργίας της. Це дуже хороший один гравець боротися в іноземній групі, навіть така, як Newells. Де відчуваєте, що щось гарне, деякі люди зацікавились вас і взяли в свою команду. Один тільки інтерес, приємна особливість. Я хочу подякувати народу Newells за інтерес, проявлений до мене, і за хороший прийом. Είναι πολύ όμορφο κάποιος ποδοσφαιριστής να αγωνίζεται σε ομάδα του εξωτερικού, έστω και σε μια ομάδα σαν τους Newells. Νιώθεις κάτι όμορφο. Κάποιοι άνθρωποι ενδιαφέρθηκαν για σένα και σε πήρανε στην ομάδα τους. Το ενδιαφέρον και μόνο είναι ένα όμορφο χαρακτηριστικό. Θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους των Newells για το ενδιαφέρον που έδειξαν προς το άτομό του και για την υποδοχή που του επιφύλαξαν. В Україні в зимовий період ми проводимо турніри 5 на 5 із-за погодних умов, тому що зима нам не дозволяє грати великий футбол. Στην Ουκρανία, κατά τη χειμερινή περίοδο, όταν οι καιρικές συνθήκες είναι κακές λόγω κρύου, διοργανώνουν τουρνουά 5x5 σε κλειστά γήπεδα. Διεξάγονται αγώνες ποδοσφαίρου σάλας. Και έτσι δεν υπάρχει αγωνιστική απραξία των ποδοσφαιριστών τον χειμώνα. Я замітив, що спортивна арена знаходиться в чудовому стані. Трава знаходиться в прекрасному стані, і це допомагає гравцям тренуватися і ставати сильнішим для людей. Παρατηρεί πως οι συγκεκριμένες αθλητικές εγκαταστάσεις είναι εξαιρετικές. Ο αγωνιστικός χώρος είναι σε άριστη κατάσταση και αυτό βοηθάει τον κάθε ποδοσφαιριστή να μην έχει πρόβλημα στην κάθε προσπάθεια που κάνει εντός του γηπέδου. Я знаю, що в Греції в останні роки дуже погана економічна ситуація. Люди в Греції отримують дуже малу заробітну плату, але український народ розуміє, навіть в цей важкий час людям потрібно зберігати посмішку, хороший настрій і ніколи не здаватися. Γνωρίζει πως η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια βρίσκεται σε κακή οικονομική κατάσταση και πως οι άνθρωποι στην Ελλάδα δυσκολεύονται να επιβιώσουν με χαμηλούς μισθούς. Λέει πως μας καταλαβαίνει, όχι γιατί γνωρίζουν τι σημαίνει η πτώση της οικονομίας, αλλά γιατί ζουν στα όρια της φτώχειας μόνιμα, με χαμηλούς μισθούς. Θα χρειαστεί οι Έλληνες να αποκτήσουν